γεια σας. Μάθε μπαλίτσα, επεισόδιο 22. Τελευταίο επεισόδιο πριν τις γιορτές του Πάσχα. Και σήμερα ήταν μια καλή ευκαιρία να αναλύσουμε λίγο και να δούμε τι συμβαίνει στην ελληνική Super League και συγκεκριμένα στα play-off, όπου βρίσκονται αντιμέτωπες 4 ομάδες, η ΑΕΚ, ο ΠΑΟΚ, ο Ολυμπιακός και ο Παναθηναϊκός. Τι συμβαίνει λοιπόν, πώς θα κριθεί ο φετινός πρωταθλητής, τι έχει γίνει μέχρι τώρα και αν θα καταφέρει σε εισαγωγικά η ΑΕΚ να χάσει αυτό το πρωτάθλημα. Γιατί η αλήθεια είναι ότι σήμερα μιλάμε μετά την πρώτη αγωνιστική των play-off, όπου η ΑΕΚ πήρε ένα τεράστιο διπλό μέσα στο Γιώργιος Καραϊσκάκης επί του Ολυμπιακού και ο ΠΑΟΚ με τον Παναθηναϊκό αναδείχθηκαν ισόπαλοι 0-0 στην Τούμπα, σε έναν αγώνα στον οποίο ταιριάζει πάρα πολύ το κλασικό ρητό δεν διεκδικεί δάφνης ποιότητα στο παιχνίδι. Η ΑΕΚ λοιπόν έχει πάρει ένα ξεκάθαρο προβάδισμα 5 βαθμών για να δούμε αν πλέον που είναι το φαβορί, όχι αδιαφιλονίκητο, για να δούμε λοιπόν αν θα καταφέρει να κόψει πρώτη το νήμα, γιατί από πίσω της βρίσκονται δύο ομάδες πολύ καλές όπως ο ΠΑΟΚ και ο Ολυμπιακός και θεωρώ ότι ο μόνος λόγος για τον οποίο συζητάμε εάν η ΑΕΚ θα καταφέρει να πάρει το πρωτάθλημα είναι ξεκάθαρα οι επιδόσεις της στα φετινά ντέρμπι της κανονικής διάρκειας του πρωταθλήματος, όπου δεν τα πήγε και πολύ καλά, παρότι εχθές κέρδισε τον Ολυμπιακό με 0-1 στην κανονική διάρκεια. Η ΑΕΚ δεν είχε την καλύτερη εικόνα και τα καλύτερα αποτελέσματα στα μεταξύ τους ντέρμπι. Ο ΠΑΟΚ σε αυτό το κομμάτι ήταν πάρα πολύ δυνατό στην κανονική διάρκεια του πρωταθλήματος. Θα τα δούμε λίγο αναλυτικά, αλλά πριν από όλα αυτά να ξεκαθαρίσω ότι θα μιλήσουμε κυρίως για τη μάχη του πρωταθλήματος, δηλαδή για την τριάδα που προανέφερα. Ο Παναθηναϊκός, παρότι δεν είναι ωραίο να το λέμε, ισχύει όμως, έχει έναν συμπληρωματικό ρόλο στα play-off, στα οποία μπήκε τις τελευταίες αγωνιστικές καταφέροντας να ξεπεράσει το Λεβαδιακό. Θα έχει έναν ρόλο ρυθμιστή, αν θέλετε, του πρωταθλήματος, χωρίς αυτό να υπονοεί κάτι, καθώς όπως έδειξε και χθες στην Τούμπα, ο Παναθηναϊκός έχει μπει για να πάρει ό,τι καλύτερο μπορεί από τα φετινά play-off, να δείξει ότι το rebuild που κάνει η ομάδα της Αθήνας με τον Ράφα Πενίτεθ, τον αγαπημένο στον πάγκο, ότι έχει μέλλον και ότι του χρόνου θα μπορεί να έχει παραπάνω βλέψεις από αυτές που έχει φέτος. Πάμε να δούμε λοιπόν. Ξεκινάω με την πρώτη της βαθμολογίας. Θα ήθελα να πω λίγα λόγια πρώτα. Η ΑΕΚ, η οποία μέχρι τώρα θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι μια ομάδα της ουσίας και των αποδείξεων. Τι σημαίνει αυτό, τι θέλω να πω? Έχει ουσία στο παιχνίδι της, δεν κοιτάει να παίξει μπάλα. Ο Νίκολιτς έχει κάνει ένα πολύ δυνατό έργο φέτος στην πρώτη του χρονιά στην ΑΕΚ. Αυτό σημαίνει ότι δεν είναι τόσο ξεκάθαρο το ποδόσφαιρο που θέλει να παίξει, δεν διεκδικεί δάφνες ποιότητας όσον αφορά το ρυθμό του παιχνιδιού. Παρ' όλα αυτά έχει καταφέρει να παίρνει αποτελέσματα, αποδεικνύει συνεχώς ότι είναι μια πολύ πολύ σοβαρή διεκδικήτρια του τίτλου και παρότι δεν τα έχει πάει καλά στα ντέρμπι φέτος, τουλάχιστον στην κανονική διάρκεια του πρωταθλήματος, έχει καταφέρει να βρίσκεται εκεί που βρίσκεται ξεκάθαρα γιατί έχει κλειδώσει και έχει καταφέρει να παίρνει αυτά τα λεγόμενα τα εύκολα μάτς με τους θεωρητικά πιο αδύναμους αντιπάλους. Με 1-0, με κλειστό σκορ, δεν την απασχολεί. 3 βαθμοί σου δίνει το ένα, 3 βαθμοί και θα σου έδινε και αν κέρδιζες με 3-1. Πάμε τώρα στον δικέφαλο του Βορρά, στον ΠΑΟΚ, ο οποίος φέτος κλείνει τα 100 του χρόνια και βρίσκεται, όπως έχουμε πει και σε προηγούμενο επεισόδιο, στον τελικό του κυπέλου με τον Όφη. Ο ΠΑΟΚ φέτος, κατά γενική ομολογία, έχει παίξει το καλύτερο ποδόσφαιρο τουλάχιστον αναδιαστήματα. Ήταν η πιο φαν ομάδα να παρακολουθείς να παίζει, ιδιαίτερα όταν είχε όλους τους ποδοσφαιριστές υγιείς. Το τελευταίο διάστημα ο ΠΑΟΚ έχει πάθει ένα μικρό blackout, το οποίο οφείλεται όπως πάντα σε διάφορους λόγους. Ένας από αυτούς είναι οι τραυματισμοί πολύ κομβικών του ποδοσφαιριστών και για μεγάλο χρονικό διάστημα, όπως είναι για παράδειγμα του Γιακουμάκη, όπως είναι για παράδειγμα του Μεϊτέ, ίσως του πιο κομβικού παίκτη του ΠΑΟΚ στο φετινό πρωτάθλημα. Τραυματισμούς είχαν επίσης ο Κωνσταντέλιας, άλλος ένας κομβικός παίκτης για την μεσοεπιθετική λειτουργία του ΠΑΟΚ, ο αρχηγός, ο Αντρίγιας Ζίβκοβιτς, και μέσα σε όλα αυτά να προσθέσουμε τον Τζον Τζοκένι, ο οποίος στη δεξιά πλευρά του ΠΑΟΚ έχει κάνει ένα πολύ πολύ καλό πρωτάθλημα, εξαιρετικές εμφανίσεις από τον Άγγλο, από τον Βρετανό, ενώ ταυτόχρονα του έχουν λείψει αναπεριόδους και ποδοσφαιριστές οι οποίοι θα μπορούσαν να αντικαταστήσουν κάποιους από όλους αυτούς. Και ευτυχώς για τον Λουτσέσκου έχει βγάλει κάποιους λαγούς από το μανίκι του, κάποιους άσους μάλλον από το μανίκι του, όπως για παράδειγμα τον Μίθου, τον Πιτσιρικά, και φυσικά τον Χατζίδη,
Είναι δύο ποδοσφαιριστές οι οποίοι βρίσκονται, τουλάχιστον ο Χατζίδης, το τελευταίο διάστημα αρκετά συχνά στην ενδεκάδα του ΠΑΟΚ λόγω του τραυματισμού του Ζίβκοβιτς και δίνουν και άλλες εναλλακτικές επιλογές στον Ρουμάνο τεχνικό του ΠΑΟΚ στην περίπτωση που γυρίσει ο αρχηγός και είναι διαθέσιμος για να παίξει ποδόσφαιρο. Ο Ολυμπιακός τώρα. Ο Ολυμπιακός μου θυμίζει κατά κάποιον τρόπο την μεταπρωταθληματική χρονιά της ΑΕΚ του Αλμέιδα. Τι θέλω να πω. Ο Ολυμπιακός με το συγκεκριμένο στυλ παιχνιδιού του Μεντιλίμπαρ, όπως ανάλογα και η ΑΕΚ του Αλμέιδα, έχουν πολύ μεγάλες εντάσεις, πολύ μεγάλα sprint αναγώνα με την πίεση, με το transition, το γρήγορο, με τις γρήγορες επιθέσεις. Εφόσον αυτό συνέβαινε και πέρσι, φέτος ο Ολυμπιακός, όπως ανάλογα και η ΑΕΚ εκείνη τη χρονιά, δείχνουν κάπως πιο σκασμένοι, πιο κουρασμένοι, πιο ίσως εξαρτώμενοι από συγκεκριμένους ποδοσφαιριστές. Δεν είναι δηλαδή ότι το πλάνο του βάσκου τεχνικού δεν δουλεύει. Το πλάνο δουλεύει του Μεντιλίμπαρ. Οι ποδοσφαιριστές κάνουν ακριβώς αυτά που τους ζητάει. Απλά ίσως δεν μπορούν να τα κάνουν με την ίδια ένταση και την ίδια ποιότητα που είχαν πέρσι. Πάμε τώρα στα πιο συγκεκριμένα. Πάμε να δούμε τις τρεις ομάδες αντίστροφα. Να ξεκινήσω με τον Ολυμπιακό, με τον οποίο τελείωσα ένα πρώτο σχόλιο. Ο Ολυμπιακός, ο οποίος φέτος έχει μέχρι τώρα από τους τρεις την καλύτερη επίθεση όσον αφορά τα ex-goals, αλλά και την καλύτερη άμυνα πάλι βλέποντας τα ex-goals κατά. Συγκεκριμένα έχει 2,09 ex-goal υπέρ ανά αγώνα και η επίδοσή του στην άμυνα είναι πάρα πολύ καλή. Θα έλεγε κανείς ότι είναι πρωταθληματική επίδοση, καθώς έχει 0,69 ex-goals κατά ανά αγώνα. Αντίστοιχα ο ΠΑΟΚ, ο οποίος είναι λίγο πιο ισορροπημένος, ίσως όχι τόσο φαντεζή όσο ο Ολυμπιακός, έχει 1,62 ex-goals υπέρ ανά αγώνα, ενώ τα αντίστοιχα ex-goals κατά βρίσκονται στα 0,81 για τον δικέφαλο της Θεσσαλονίκης. Η ΑΕΚ τώρα, η ΑΕΚ η οποία όπως είπαμε και πριν δεν τα πάει καλά στα ντέρμπι, βέβαια εμείς εξετάζουμε και αυτή τη στιγμή τα ex-goals γενικότερα, έχει 1,68 ex-goal υπέρ ανά αγώνα, ενώ τα ex-goals κατά είναι αρκετά χειρότερα από τους άλλους δύο. Συγκεκριμένα είναι 1,01 ανά αγώνα. Δηλαδή σε μια γρήγορη σύγκριση των τριών θα μπορούσαμε να πούμε ότι ο Ολυμπιακός, τουλάχιστον όσον αφορά τα στατιστικά, είναι κυρίαρχος και στις δύο πλευρές, και στην άμυνα και στην επίθεση. Η ΑΕΚ είναι λίγο πιο επιθετική αλλά πιο ανοιχτή στα μετώπιστεν, ενώ ο ΠΑΟΚ έχει μια πιο ισορροπημένη πρακτικά εικόνα. Αναλόγως στην βάση δεδομένων με την οποία θα βρούμε, με τα στοιχεία που βρήκα εγώ τουλάχιστον, ο Ολυμπιακός έχει συνολικά 48 έως 54 ex-goal, ενώ έχει σκοράρει 42. Αυτό σημαίνει ότι ουσιαστικά έχει με ένα underperform επιθετικά, δηλαδή παράγει πολλές ευκαιρίες, αλλά δεν τις τελειώνει πώς θα έπρεπε. Δηλαδή τα goal του είναι λιγότερα από τα ex-goals και μάλιστα αρκετά λιγότερα. Για την Ένωση τα ex-goal είναι 47 έως 51, ξαναλέω αναλόγως με τη βάση δεδομένων από την οποία αντλεί στοιχεία, και σκοράρει 44 goal και αυτή έχει λιγότερα goal από τα ex-goal. Έχει ένα λίγο πιο ελαφρύ underperform από τον Ολυμπιακό, ενώ στον αντίπαδα ο ΠΑΟΚ που έχει 45 ex-goal έχει κατορθώσει να σκοράρει 48 φορές, δηλαδή ουσιαστικά έχει ένα overperform. Τι πρακτικά μπορεί να σημαίνει αυτό? Ίσως έχει καλύτερα τελειώματα ή είναι πιο αποτελεσματικός στις τελικές λόγω της ποιότητας των παικτών του στην επίθεση. Είναι κάτι το οποίο μπορούμε να το διαβάσουμε με διαφορετικούς τρόπους. Πάμε τώρα να δούμε τι συμβαίνει στα μεταξύ τους ντέρμπι για φέτος. Ξαναλέω, αυτός είναι και ο μοναδικός λόγος ο οποίος ουσιαστικά η ΑΕΚ δεν θεωρείται πλέον αδιαφιλονίκητο φαβορί, αλλά έχει ξεκάθαρα προβάδισμα. Ας τα πάρουμε λοιπόν με τη σειρά. Η ΑΕΚ σε 4 συν το 5ο ντέρμπι των play-off με τον Ολυμπιακό, σε 5 ντέρμπι λοιπόν μεταξύ τους με ΑΕΚ, ΠΑΟΚ και Ολυμπιακό, έχει μόλις 2 γκολ υπέρ και 5 κατά. Είχε χάσει από τον ΠΑΟΚ στην Φιλαδέλφια, έφερε ισοπαλία με τον ΠΑΟΚ στην Τούμπα, ενώ με τον Ολυμπιακό κατάφερε να κερδίσει στα play-off, αλλά στην κανονική διάρκεια είχε χάσει με 2-0 στο Καραϊσκάκης και έφερε 1-1 με τον Ολυμπιακό στο γήπεδό της. Ο ΠΑΟΚ λοιπόν, ο οποίος είναι αίτητος στα μεταξύ τους ντέρμπι, για φέτος έχει 2 νίκες και 2 ισοπαλίες, έχει 4 γκολ υπέρ και μόλις 1 κατά, καθώς κέρδισε τον Ολυμπιακό 2-1 στην Τούμπα, ενώ κατάφερε να φύγει με 0-0 από τον Γεώργιος Καραϊσκάκης. Κέρδισε επίσης την ΑΕΚ μέσα στη Νέα Φιλαδέλφια με 0-2, ενώ στο αντίστοιχο μάτς της Τούμπας το σκόρ ήταν 0-0. Σειρά των Ερυθρόλευκων. Ο Ολυμπιακός στα μεταξύ τους ντέρμπι έχει 2 ισοπαλίες, 2 νίκες και 1 ήττα. Όπως είπα και πριν, έχασε από τον ΠΑΟΚ στην Τούμπα με 2-1, έφερε ισοπαλία στο Καραϊσκάκι με το δικέφαλο, ενώ με την ΑΕΚ έχει 1-2-0
στη κανονική διάρκεια, 1-1 μέσα στη Νέα Φιλαδέλφια και φυσικά το χθεσινό σκορ του ντέρμπι των play-off ήταν 0-1. Οπότε, εν κατακλείδη έχει 4 γκολ υπέρ, 4 γκολ κατά. Με λίγα λόγια, ο ΠΑΟΚ στα ντέρμπι είναι η καλύτερη ομάδα, έχει την καλύτερη άμυνα και αποτελεσματικότητα. Ο Ολυμπιακός που τον ακολουθεί είναι ισορροπημένος με 4 γκολ υπέρ και κατά, ενώ η ΑΕΚ δείχνει να δυσκολεύεται στα μεγάλα μάτς, τουλάχιστον μέχρι τώρα, και αναμένουμε να δούμε τι θα καταφέρει να κάνει στη συνέχεια. Γιατί από εδώ και πέρα μπαίνουμε ουσιαστικά στην τελική ευθεία και η ΑΕΚ μπαίνει με πολύ καλή ψυχολογία σε αυτήν. Συνολικά, θα ήθελα να τονίσω κάτι όσον αφορά τα ντέρμπι, τα φετινά τουλάχιστον ντέρμπι στην Ελλάδα. Είναι δύο πράγματα τα οποία είναι πολύ σημαντικά. Αυτά τα μάτς τα συγκεκριμένα έχουν χαμηλό ρυθμό και λίγες φάσεις. Δύσκολα σε κάποιο μάτς θα δούμε έναν λίγο πιο φρενήρι ρυθμό και δύσκολα θα δούμε πολλές καθαρές τελικές. Επομένως, η αποτελεσματικότητα είναι αυτή που μετράει πάρα πολύ. Με βάση αυτά τα παραπάνω που αναφέραμε όσον αφορά και τα ντέρμπι αλλά και τη συνολική εικόνα, ο ΠΑΟΚ φαίνεται να είναι τέλειος, να είναι φτιαγμένος για ντέρμπι. Ενώ ο Ολυμπιακός και η ΑΕΚ προσπαθούν να παίξουν πιο κυρίαρχο ποδόσφαιρο, αλλά δεν έχουν την ίδια αποτελεσματικότητα μπροστά στην εστία. Κάτι το οποίο φαίνεται να παίζει επίσης ρόλο φέτος και είναι κάτι άλλο και ίσως επηρεάσει άλλες δύο ομάδες. Κάτι ακόμα το οποίο φαίνεται να παίξει, τουλάχιστον όπως δείχνουν τα πράγματα, αρκετά μεγάλο ρόλο στη σειρά των play-off είναι και η ψυχολογία. Η ΑΕΚ αυτή τη στιγμή έχει την μεγαλύτερη, την πιο δυνατή ψυχολογία, την πιο μεγάλη στήριξη από τον κόσμο της και φυσικά μια αυτοπεποίθηση που ξεχυλίζει, ειδικότερα μετά το διπλό στο Φάληρο. Ο Ολυμπιακός από την άλλη δείχνει λίγο να τρώγεται με τα ρούχα του. Είδαμε και χθες στο ντέρμπι ότι οι οπαδοί του Ολυμπιακού αποδοκίμασαν στο ημίχρονο. Κάποιοι από αυτούς αποχώρησαν πριν τελειώσει ο αγώνας. Δεν το βλέπουμε συχνά αυτό από οπαδούς του Ολυμπιακού. Και επίσης αποδοκίμασαν και στο τέλος του αγώνα. Ο Ολυμπιακός δηλαδή δείχνει να έχει και προβλήματα τα οποία θα λέγαμε εσωτερικά. Οι φίλαθλοι του Ολυμπιακού ίσως δεν βλέπουν αυτό που θέλουν, την προσπάθεια δηλαδή που θέλουν, καθώς ακόμα και χθες όπου η ΑΕΚ ήταν δικαιότατα η νικήτρια του ντέρμπι, προηγήθηκε μόλις το 5ο λεπτό. Και οι φίλαθλοι του Ολυμπιακού προφανέστατα απορούν γιατί δεν αντέδρασε η ομάδα του Πειραιά. Γιατί για 85-90 λεπτά δεν μπόρεσε να επιβάλλει το ρυθμό της και να κάνει πράγματα τα οποία θα μπορούσαν να αποσπάσουν για τον Ολυμπιακό έστω την ισοπαλία. Ο δικέφαλος του Βορρά από την άλλη, ο οποίος όπως είπαμε κλείνει τα 100 χρόνια και τι καλύτερο για να το κλείσει με ένα double εφόσον είναι ήδη στον τελικό του κυπέλου, έχει άλλα θέματα. Τα αναφέραμε και πριν. Τραυματισμοί κομβικών παικτών. Θα ήθελα να δω για τη συνέχεια πώς θα αντιδράσει ο ΠΑΟΚ εάν γυρίσουν οι υπόλοιποι ποδοσφαιριστές. Ο πολύ κομβικός με ΙΤΕ, να βρει ρυθμό ο Κωνσταντέλιας, να γυρίσει ο Ζίβκοβιτς, ο Κένι. Αλλά έχει να εξετάσει κι άλλο ένα πολύ σημαντικό πρόβλημα και αυτό αφορά την ψυχολογία. Μια ψυχολογία η οποία λόγω της κατάστασης του μπαμπά Λουτσέσκου, του Μιρτσέα Λουτσέσκου, ο οποίος βρίσκεται στην εντατική σε πάρα πολύ κρίσιμη κατάσταση και άσχημη, έχουν οδηγήσει το Ρουμάνο τεχνικό να αποχωρήσει χθες μετά τον αγώνα του ΠΑΟΚ με τον Παναθηναϊκό χωρίς να κάνει καν δηλώσεις για να μεταβεί στη Ρουμανία και να δει τον πατέρα του. Οι εξελίξεις αναμένονται και ταυτόχρονα μπορούν να παίξουν ρόλο είτε θετικό είτε αρνητικό. Ένα τέτοιο είδους μεγάλο θέμα μπορεί να πεισμώσει τους ποδοσφαιριστές, μπορεί όμως από την άλλη να κάνει τον προπονητή του ΠΑΟΚ να χάσει λίγο τη συγκέντρωσή του. Το οποίο είναι απόλυτα λογικό εφόσον ο άνθρωπός σου, το ίνταλμά σου, ο πατέρας σου βρίσκεται σε μια τέτοια άσχημη κατάσταση. Πόσο μάλλον εάν έχουμε πιο δυσάρεστες εξελίξεις. Μακάρι ο Μιρτσέα να το ξεπεράσει αυτό και ο Ρασβάν να μπορέσει να επιστρέψει να διατελέσει το υπόλοιπο έργο του για το τέλος της χρονιάς. Για να δούμε λοιπόν. Είπαμε και πριν. Η ΑΕΚ είναι το φαβορί. Για να δούμε αν θα υπάρξει κάποια αντεπίθεση από ΠΑΟΚ ή Ολυμπιακό. Η συνέχεια αναμένεται πάρα πολύ έντονη και κρίσιμη. Μάθε μπαλίτσα, επεισόδιο 22. Σήμερα ασχοληθήκαμε με την ελληνική Super League και τα play-off στην τελική ευθεία για το πρωτάθλημα. Αν σας άρεσε το επεισόδιο, τσεκάρετε και τα προηγούμενα. Εμείς θα επανέλθουμε μετά τις γιορτές με ένα επεισόδιο τρίο με δύο καλεσμένους με τους οποίους θα κάνουμε μια πολύ μεγάλη κουβέντα ποδοσφαιρική. Όλα αυτά μετά τις γιορτές του Πάσχα. Καλές γιορτές λοιπόν, με υγεία, να είστε καλά, να περνάτε ακόμα καλύτερα και να προσέχετε. Μπορείτε να μας ακούτε σε YouTube, Spotify και Apple Podcast. Τα λέμε!